Το τελευταίο αυτό 20 λεπτό λοιπόν της εκπομπής και έχω στην άλλη άκρη τηλεφωνικής γραμμής τον κύριο Δημήτρη Θαρενό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Εν τω μεταξύ είστε στη Ρόδο. Είμαι στη Ρόδο και θα ήθελα να εκφράσω την συμπαράστασή μου για όλα αυτά που περνάμε εδώ και γενικά όλη η Ελλάδα. Περάσαμε δύσκολα χτες, σήμερα περιμένουμε πάλι κακοκαιρία, αλλά μέχρι στιγμής τα πράγματα είναι πολύ ήρεμα εδώ και ελπίζω έτσι να συνεχίσουν. Μακάρι. Λοιπόν, εσείς κύριε Θαρενέ, είστε, δεν ξέρω, πρέπει να χρησιμοποιήσω κάθε φορά, σκέφτομαι τις σωστές λέξεις για έναν άνθρωπο που έχει μία αναπηρία. Όχι, να είστε άνετοι, να είστε άνετοι. Ναι, ό,τι έχετε θέλετε. οπτική αναπηρία, είστε και γενετής τυφλός. Ναι. Ωραία. Το σωστό πώς είναι για έναν άνθρωπο που είναι και γενετής τυφλός να λες ότι έχει οπτική αναπηρία, πάντα έχω πρόβλημα με αυτό. Να σας πω κάτι. Ναι. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει να παίζω με τις λέξεις. Είτε τυφλός είτε οπτική αναπηρία είναι το ίδιο πράγμα. Ωραία, δεν σας προσβάλλω ούτε με το ένα ούτε με το άλλο, σωστά? Δεν σας προσβάλλω. Όχι, εννοείται. Απλά θεωρώ ότι και εμείς, που αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα, ότι θα πρέπει να είμαστε πιο δεκτικοί, όπως και να μας απευθύνεται ο κόσμος, για να μην έρχεται και σαν μηχανία. Ωραία. Το λύσαμε αυτό. Πάμε παρακάτω. Κάνατε λοιπόν αυτή την καταπληκτική εφαρμογή, το Demi Assistant, που μου το πρότεινε αυτό το θέμα ο αναπληρωτής διευθυντής του Sky 100,3, ο Σπύρος Σωμάλης, και πραγματικά δηλαδή εξεπλάγει, είναι συγκλονιστική αυτή η εφαρμογή και κυρίως οι ιστορίες που μου είπατε εσείς κύριε Θαρενέ, θέλοντας να μου δείξετε ποια είναι ακριβώς η χρήση αυτής της εφαρμογής που βοηθάει όχι μόνο ανθρώπους που έχουν προβλήματα όπως εσείς με οπτική αναπηρία, αλλά και για όλους είναι πολύ βοηθητική. Για πείτε μου όμως. Λοιπόν, η Demi Assistant είναι μια ψηφιακή βοηθός. Υπάρχει τηλέφωνο με εδώ, το κλείνω. Λοιπόν, είναι μια ψηφιακή βοηθός η οποία έχει ως στόχο να βοηθήσει τους ανθρώπους που δεν είναι εξοικειωμένοι με την τεχνολογία ή να βοηθήσει τους ανθρώπους που είναι ήδη εξοικειωμένοι με την τεχνολογία, και επιτρέπει τον χειρισμό Android συσκευών μόνο με τη φωνή. Δηλαδή, με ένα πάτημα του πλαϊνού κουμπιού μπορώ να πω στην εφαρμογή ό,τι θέλω και να μου το εκτελέσει χωρίς να κουμπίσω καν την οθόνη μου. Πολύ ωραία. Για πάμε να μου πείτε, για να καταλάβει και ο κόσμος, πρακτικά, πριν ακούσουμε κάποιο ηχητικό, θα προσπαθήσουμε να βάλετε στο κινητό για να την ακούσουμε την Demi. Θέλω να μου πείτε, τότε που χάσατε τα κλειδιά στις Κυκλάδες και με το φαγητό, με το φούρνο, όλα μαζί. Ναι, ήταν μια απίστευτη στιγμή. Ναι. Είχα χάσει τα κλειδιά στο σπίτι μου και είχα βγάλει μια φωτογραφία με την Demi. Τη ρώτησα τι βλέπεις. Μου λέει ότι βλέπω ένα καναπέ με 3 μαξιλαράκια. Μου περιέγραψε μέχρι και τα σχέδια που είχαν τα μαξιλαράκια. Μου είπε για το τραπεζάκι, μου είπε για ένα πίνακα πάνω από τον καναπέ. Και μου λέει υπάρχει και ένα μπρελόκ με κλειδιά. Και τη ρωτάω μετά σε ποιο σημείο βρίσκονται τα κλειδιά και μου λέει δίπλα στο αριστερό μαξιλαράκι του καναπέ. Και πήγα και τα έπιασα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε φίλες και φίλοι, αλλά αυτή η εφαρμογή είπε, λοιπόν, ο κύριος Θαρενές που τον έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής, πατώντας το κουμπί σε αυτή την εφαρμογή, ότι επειδή είχε χάσει τα κλειδιά του, ρωτάει, είναι τεχνητής νοημοσύνης βέβαια όλο αυτό, πού είναι τα κλειδιά, και καταγράφει την εικόνα του δωματίου, του περιγράφει και του λέει ότι τα κλειδιά των μπρελόκ είναι εκεί. Ναι. Δηλαδή θα τρελαθώ που φτάνουμε. Πείτε μου λίγο για το φαγητό. Ναι, πρόσφατα ήμουνα διακοπές στις Κυκλάδες, μας φιλοξένησε μια καλή μας φίλη και μαγείρευε λοιπόν και βγάζουμε μια φωτογραφία το φούρνο και μας λέει η εφαρμογή ότι στο φούρνο υπάρχουν και φθεδάκια. Και τη ρωτάμε, είναι ψημένα? Και λέει από το χρώμα δεν φαίνεται να είναι ψημένα και φαίνεται ότι μπήκαν πριν από λίγο στο φούρνο. Να πω στους τηλεθεατές σας ότι αυτό το πράγμα γίνεται με την τεχνητή νοημοσύνη Gemini της Google. Δηλαδή η εφαρμογή είναι συνδεδεμένη με το Gemini της Google. Ουσιαστικά λύνει τα χέρια σε ανθρώπους όπως εσείς που έχετε πρόβλημα όρασης, στο να σας περιγράψει τι είναι αυτό που όταν πάτε ας πούμε κάπου διακοπές, μου είχατε πει κιόλας και στις Κυκλάδες, όπου σας περιέγραφε η εφαρμογή αυτή τους δρόμους, τις ονομασίες. Μου περιγράφε τα κτίρια, μου έλεγε ότι αυτό το κτίριο είναι η Κυκλαδίτικης Τέχνης, μου διάβαζε τις επιγραφές και ένιωθα ότι έβλεπα. Δηλαδή ήταν τόσο συγκλονιστικές οι περιγραφές που ένιωθα ότι έβλεπα πραγματικά. Τώρα που έχετε το κινητό σας δίπλα, αν ρωτήσετε κάτι την Demi και το βάλετε κοντά, να ακούσουμε ας πούμε λίγο, λέτε να το προσπαθήσουμε, να δούμε πώς.
Βεβαίως, Θα το δούμε λίγο τώρα. Αν δεν ακούγεται στον αέρα καλά, θα σας το πω. Αλλά για να το βάλουμε λίγο να δούμε. Να βγάλω μια φωτογραφία, δείχνω το κινητό μου προς την κουζίνα. Ναι. Και ρωτάω την Ντέμι. Τι βλέπεις? Ναι, και πρέπει να απαντήσει. Περιμένω λίγο. Ναι. Δεν βλέπει κάτι? Όχι, υπάρχει πρόβλημα με το ίντερνετ λόγω της κακοκαιρίας. Λόγω της κακοκαιρίας, Δώστε μου λίγο χρόνο, παρακαλώ. Βεβαίως. Ναι. Τώρα βγάζει. Λοιπόν, το ξαναλέω. Τι βλέπεις? Βγάζει τη φωτογραφία τώρα. Ωραία. Και περιμένουμε να μας κάνει την ανάλυση της φωτογραφίας από το Gemini. Το Gemini είναι τεχνητή νοημοσύνη, γίνεται ανάλυση της φωτογραφίας. Ωραία. Θα κάνει την ανάλυση και θα μας πει τι βλέπει τώρα η Ντέμι. Τώρα, ναι. Πολύ ωραία. Έχουμε την υπομονή να την περιμένουμε. Ναι, όχι, είναι. Η φωτογραφία απεικονίζει μια κουζίνα με ξύλινα ντουλάπια σε ανοιχτό ξανθό χρώμα. Τα ντουλάπια είναι τοποθετημένα στον τοίχο και πάνω τους υπάρχουν διακοσμητικά αντικείμενα, όπως ένα ξερό μπουκέτο λουλουδιών και μερικά μικρά αγγεία. Ένα ψυγείο από ανοξίδωτο ατσάλι βρίσκεται στην αριστερή γωνία. Ο πάγκος της κουζίνας είναι λευκός με χρωματιστές πιτσιλιές και πάνω του υπάρχουν διάφορα σκεύη κουζίνας, όπως κατσαρόλες και ένα βραστήρα. Μια ηλεκτρική κουζίνα βρίσκεται ενσωματωμένη στον πάγκο. Ο τοίχος πίσω από τον πάγκο είναι πλακάκια σε μπες χρώμα. Στο κέντρο της κουζίνας υπάρχει μια τραπεζαρία με λευκή επιφάνεια από τεχνογρανίτη. Λοιπόν, το κόβω τώρα αυτό, γιατί θα μας πει πολλά. Εντάξει, ναι, θα πει και τι πιάτα έχετε αφήσει άπλυτα. Θα τρελαθώ, κύριε Θαρενέ, δηλαδή είναι φοβερό. Θα πλύναμε πριν να βγούμε στον αέρα για να μην μας το πει. Απίστευτο, δηλαδή να είσαι κάπου. Μπορείς να δεις μια ταινία με αυτό, με την Ντέμι, Όχι, η ταινία, υπάρχει μια άλλη δυνατότητα που μπορεί να μου διαβάσει τους υπότιτλους από ταινία. Φοβερό. Σε τι εποχή είναι αυτή που ζούμε. Είναι τρομερή πώς πραγματικά λύνει και τα δικά σας χέρια. Είναι η μοναδική εφαρμογή αυτή στον κόσμο που έχει γίνει από εσάς? Όχι, η εφαρμογή, υπάρχουν άλλες παρόμοιες εφαρμογές βοηθητικές για τυφλούς που έχουν αυτή τη λειτουργία, που είναι συνδεδεμένες δηλαδή με τεχνητή νοημοσύνη. Η Ντέμι είναι αυτή τη στιγμή η μοναδική ψηφιακή βοηθός που μιλάει και δέχεται τα ελληνικά. Δηλαδή, για να καταλάβετε τι ακριβώς είναι η Ντέμι, είναι κάτι σαν το Google Assistant, σαν την Siri της app, όπως την Mike που υπήρχε παλιά, είναι κάτι παρόμοιο. Και η εφαρμογή απευθύνεται σε όλους ανεξαιρέτως. Εγώ τώρα σας έδειξα κάποιες λειτουργίες που απευθύνονται σε τυφλά άτομα, όμως θα σας δείξω και 2 λειτουργίες, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Για να καταλάβουμε πόσο εύκολη είναι η χρήση της εφαρμογής. Λοιπόν, θα πω. Μισό λεπτάκι, βεβαίως. Τι θα πείτε τώρα? Λοιπόν, δώστε ένα λεπτάκι, γιατί κάποιος επιμένει και με παίρνει τηλέφωνο. Λοιπόν, θα πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς να ακούμε Sky, για παράδειγμα. Πώς να ακούμε? Παίξε Sky. Θα παίξει. Ορίστε τώρα. Είναι η εκπομπή σας. Αλήθεια λέτε? Ναι. Έχει συνδεθεί με το ραδιόφωνο του Sky και ακούμε τώρα την εκπομπή? Βεβαίως. Πώς να ακούμε? Παίξε Sky. Ωχ, κύριε Θαρενέ, δηλαδή θα τρελαθώ. Είναι και πάμε να σας δείξω και πώς να δούμε τηλεόραση του Sky. Βάλε Sky. Θα βάλει και τηλεόραση Sky, για να δούμε τώρα. Βεβαίως. Αυτή τη στιγμή παίζει Happy Traveler ο Sky, η τηλεόραση. Ναι. Είναι ο Ευτύχης Μπλέτσας. Όντως, έχετε βάλει και ακούμε Ευτύχη Μπλέτσα, είναι στο Καστελόριζο. Είδατε, πόσο απλό είναι? Ναι, δεν ξέρω, πραγματικά έχω χάσει τα λόγια μου. Ζούμε μια εποχή ψηφιακής επανάστασης, πόσο πολύ βοηθητική είναι και για σας πια, δηλαδή για όλο τον κόσμο, είναι τρομερό. Εσείς αυτή την εφαρμογή τη φτιάξατε πριν πόσα χρόνια, κύριε Θαρενέ? Ξεκίνησα από το 19. Ναι. Και στην περίοδο της καραντίνας είχα πολύ ελεύθερο χρόνο, οπότε αυτό με βοήθησε να εξελίξω την εφαρμογή. Αρχικά την ξεκίνησε για να καλύψει τις δικές μας ανάγκες, τις ανάγκες των ατόμων με οπτική αναπηρία. Στη συνέχεια όμως η εξέλιξη της ήταν τόσο ραγδαία που πλέον χρησιμοποιείται από όλους. Είναι πάρα πολύ βολική, για παράδειγμα, για οδηγούς ταξί, διότι μπορούν με μια εντολή να της πούνε μια εντολή και να βάλει ένα προορισμό στους χάρτες της Google.
Μπορούν να ακούσουν ραδιόφωνα από όλη την Ελλάδα και την Κύπρο και τηλεοπτικούς σταθμούς. Μπορεί να κάνει κλήσεις τηλεφωνικές, να στείλει μηνύματα και να διαβάσει μηνύματα email ή SMS. Πάρα πολλά πράγματα. Η εφαρμογή κάνει πάνω από 100 πράγματα. Διαφορετικά μόνο με τη φωνή. Και όλα αυτά στα ελληνικά, και όπως καταλαβαίνω μπορεί να συναγωνιστεί αυτές τις εφαρμογές τις άλλες που μου είπατε που είναι μεγαθύρια στο εξωτερικό, μπορεί να τις συναγωνιστεί μια χαρά. Και μάλιστα μου στέλνει ο Αργύρης ακροατής τώρα, κύριε Θαρενέ, με τον κύριο Δημήτρη Θαρενό μιλάμε, που έχει φτιάξει την εφαρμογή Demi Assistant. Ο Αργύρης λοιπόν, κύριε Θαρενέ, μου γράφει και μου λέει: ως πιθανά μελλοντικός οπτικά ανάπηρος λόγω πολλαπλής κλήρυνσης, μου έρχεται να βάλω τα κλάματα από τη χαρά και την πίστη στους ανθρώπους και ότι έχει αναθαρρήσει ο ίδιος ακούγοντας αυτό. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι και πόσο βοηθητικό. Εδώ μου λέτε ακόμα και το φαγητό, δηλαδή στην κουζίνα, αν είναι έτοιμο ή όχι. Ναι, είναι πάρα πολύ βοηθητικό και οι δυνατότητες της εφαρμογής που απευθύνονται σε άτομα με αναπηρία όπως τυφλά άτομα ή άτομα με κινητικές δυσκολίες έχουν δημιουργηθεί από τους ίδιους τους ανθρώπους αυτούς που επικοινωνούσαν μαζί μου και μου ζητούσαν κάποιες λειτουργίες και εγώ τις έφτιαχνα με πολύ χαρά και τους έδινα. Για παράδειγμα, χαρά. Τι σας ζητούσαν, κύριε Θαρενέ, Για παράδειγμα, ένας καλός μου φίλος που χρησιμοποιεί την εφαρμογή μου λέει: το πρόβλημα που έχω είναι ότι επειδή είμαι εκτός από τυφλός, είμαι παράλυτος στη μία πλευρά, όταν χτυπάει το τηλέφωνο δεν μπορώ με το ένα χέρι να το κρατήσω και με το άλλο να πατήσω το κουμπάκι για να απαντήσω στην κλήση. Και έτσι λοιπόν το έφτιαξα μία δυνατότητα που μπορεί να απαντήσει με το ένα χέρι, ανακοινώντας τη συσκευή του δεξιά-αριστερά. Δηλαδή, όταν χτυπάει το τηλέφωνο, με μία κίνηση ανοίγει η γραμμή αυτόματα. Δεν ξέρω πραγματικά τι να σας πω. Αισθάνομαι ότι σαν να μην ξέρω τίποτα, σαν να μην έχω καμία δεξιότητα από αυτά που σας ακούω να κάνετε. Εσείς είστε και μουσικός παράλληλα. Πού παίζετε, τι κάνετε? Ναι, το επάγγελμα μου είναι μουσικός. Με τον προγραμματισμό ασχολούμαι ερασιτεχνικά. Είναι πάρα πολύ ωραία εδώ στη Ρόδο. Υπάρχουν εκδηλώσεις, μας προτιμά ο κόσμος, μας αγαπάει και τον αγαπάμε κι εμείς. Έχω και μια αδερφούλα η οποία είναι επίσης τυφλή και είναι και εκείνη μουσικός. Οπότε συνεργαζόμαστε μαζί. Έχουμε και πάρα πολύ καλούς συνεργάτες μουσικούς, άλλους μουσικούς που μας στηρίζουν και έτσι περνάμε πάρα πολύ όμορφα. Καταπληκτικά είναι όλα αυτά που λέτε. Πώς μπορεί λοιπόν κάποιος να βάλει αυτή την εφαρμογή στο κινητό του, κύριε Θαρενέ? Τι πρέπει να κάνει? Λοιπόν, αν ψάξει στο ίντερνετ ψηφιακή προσβασιμότητα Demi Assistant, θα του βγει στην αναζήτηση της Google η εφαρμογή, το εγχειρίδιο χρήσης. Εκεί έχω όλες τις οδηγίες. Ψηφιακή προσβασιμότητα θα γράψει. Ναι. Επίσης, όποιος θέλει μπορεί να γίνει μέλος στην ομάδα μου στο Facebook που ονομάζεται επίσης ψηφιακή προσβασιμότητα. Και δεν ξέρω αν μπορώ να δώσω κάποιο κινητό. Θα το δώσουμε εμείς, όποιος θέλει να παίρνει. Αλλά άμα θέλετε να το δώσετε κι εσείς στον αέρα, επειδή είστε διαθέσιμος και δεν έχετε πρόβλημα με αυτό, πείτε μου. Ποιο είναι το κινητό? Μπορώ να το δώσω. 6946 55 64 36. 6946 55 64 36. Ναι. Όποιος θέλει να επικοινωνήσει με τον κύριο Θαρενό. Και ο Σπύρος μάλιστα που μου πρότεινε κιόλας το θέμα, κύριε Θαρενέ, μου στέλνει τώρα μήνυμα και μου λέει να σας ρωτήσω πώς μπορέσατε να κάνετε αυτή την εφαρμογή ενώ είστε και ο ίδιος με πρόβλημα οπτικής αναπηρίας. Ποιος σας βοήθησε, τι εργαλεία είχατε στα χέρια σας? Ευτυχώς ζούμε σε μια εποχή που έχουμε πάρα πολλά εργαλεία προσβασιμότητας που μας βοηθάνε. Δεν ξέρω αν έχετε δει στο κινητό σας, δεν ξέρω αν χρησιμοποιείτε iOS ή Android. Στην προσβασιμότητα λοιπόν υπάρχουν κάποιες βοηθητικές εφαρμογές όπως το TalkBack για Android και το VoiceOver για το iOS. Ναι. Μέσω λοιπόν αυτής της εφαρμογής που μας δίνει τη δυνατότητα να ακούμε αυτό που πατάμε στην οθόνη με το δάχτυλό μας, προγραμμάτισα την Demi. Δηλαδή βρήκα μια εφαρμογή που μπορούσα και έγραφα τον κώδικα που μου διάβαζε το πρόγραμμα το βοηθητικό και έτσι έγραψα την Demi. Ξεκίνησα από το 0, διάβασα πάρα πολύ για να τα καταφέρω και αυτό που έχει για μένα μεγάλη αξία είναι η αγάπη και η εκτίμηση που παίρνουν από τον κόσμο. Μπράβο σας. Χίλια μπράβο, πραγματικά ήσασταν το ωραιότερο κομμάτι της εκπομπής σήμερα.
Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μαζί. Και εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και αν με επιτρέπετε να πω στους ακροατές μας κάτι πολύ σημαντικό, ότι με βρήκατε με πολύ ευαισθησία και μου προτείνατε την εκπομπή αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία να παρουσιάσω την εφαρμογή. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και εδώ θα είμαστε να τα ξαναλέμε, γιατί νομίζω ότι δεν θα μείνετε εκεί μόνο στην Ντέμι. Αν φτιάξατε μόνο την Ντέμι ως βοηθό, δεν ξέρω πια, δεν μπορώ να φανταστώ γιατί άλλο είστε ικανός. Μπράβο σας και συγχαρητήρια για άλλη μια φορά. Να είστε καλά. Λοιπόν, να σας πω κάτι πολύ σημαντικό πριν να κλείσουμε, έτσι να σκεφτώ. Λοιπόν, εάν βρεθεί επενδυτής για την εφαρμογή μου και με χρηματοδοτήσει, θα σας κάνω δώρο μια μπανάνα. Αχα, τέλεια. Την μπανάνα 6,2 εκατομμύρια, έτσι. Είστε καταπληκτικός. Μπράβο. Να είστε καλά. Ο κύριος Δημήτρης Ταρενός. Να είστε καλά.